Παρασκευή, φίλοι και φίλες, και όπως είπαμε κάθε Παρασκευή, γαστρονομία λοιπόν, έτσι, για να σας δώσουμε τις καλύτερες προτάσεις και τα καλύτερα μαγειρέματα για σας που θέλετε το Σαββατοκύριακο να μαγειρέψετε στους αγαπημένους σας, όπως έχουμε πει, είτε αυτή είναι η οικογένεια, είτε έχετε τους εκλεκτούς σας φίλους, είτε ακόμη και για τον σύντροφό σας ή για τη σύντροφό σας. Έτσι και σήμερα λοιπόν βρισκόμαστε σε ένα ακόμη από τα υπέροχα μαγαζιά που κάνουν εξαιρετικές νοστιμιές στην πόλη αυτή, στην πόλη της Καβάλας. Και βρισκόμαστε στη Ταβέρνα Αλεξάνδρα, όπου ο Δημήτρης, ο Ξανθόπουλος, ο οποίος είναι και ο σεφ, έχει σήμερα να μας ετοιμάσει κάτι καταπληκτικό. Πάρτε λοιπόν χαρτί και μολύβι και εμείς ξεκινάμε να σας δώσουμε τη συνταγή και να δείτε και τι είναι αυτό που θα απολαύσουμε. Καλησπέρα Δημήτρη. Λοιπόν, με μια ματιά λοιπόν, η κάμερα του Σέντερ βρίσκεται εδώ για να καταγράψει τις δικές σου νοστιμιές, γιατί ο σεφ σίγουρα έχεις να μας προτείνεις κάτι πολύ ιδιαίτερο για τους τηλεθεατές που μας βλέπουν, για να το προτείνουμε να το μαγειρέψουν το Σαββατοκύριακο. Καταρχάς δεν έχουμε τη λέξη σεφ. Είμαι ένας μερακλής, ο οποίος κάνει νοστιμιές. Θα μαγειρέψουν κάτι ελαφρύ, νόστιμο και εύγευστο με κοτόπουλο. Κάτι που τρελαίνει τις γυναίκες, η λέξη κοτόπουλο. Λοιπόν, να πάμε να κάνουμε μια περιγραφή των υλικών που όπως τα έχεις εδώ πέρα ξεχωριστά, ακριβώς σε μερίδες, για να δούμε τι θα χρειαστούμε. Και φυσικά το πρώτο θα είναι το κοτόπουλο. Φυσικά. Έχουμε ένα κοτόπουλο φιλέτο, χρειαζόμαστε μανιτάρια, λίγο μπέικον, φρέσκο κρεμμυδάκι και ξερά δαμάσκηνα. Μ' αρέσει αυτό, ξέρεις, αυτό το πάντρεμα του γλυκού με του αλμυρού γενικότερα είναι από τις αδυναμίες μου. Θα κάνουμε μία γλυκόξινη σαλτσούλα. Ειλικρινά το αποτέλεσμα πιστεύω θα είναι πολύ νόστιμο και αφού δοκιμάσεις θα μου πεις να μην πενεύω άλλο το φαγητό μου. Ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι περιμένω εδώ ακριβώς γι' αυτό το λόγο και μόνο. Για να δοκιμάσω, πίστεψέ με, δεν θα την γλιτώσεις, θα το φάω όλο το πιάτο μου. Όλο το φαΐ σου. Ξεκινάμε λοιπόν. Λοιπόν, κόβουμε το φιλέτο σε λωρίδες. Θα βάλουμε λαδάκι στο τηγάνι, η ποσότητα βουτυράκι. Είναι λίγο παχυντικό το βουτυράκι βέβαια. Αλλά να δώσουμε και την εναλλακτική λύση. Δεν λέω, είναι αγνοβούτυρο. Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε λαδάκι. Όχι, γιατί θα έχουμε πρόβλημα με το δέσιμο της σάλτσας. Θα χρησιμοποιήσουμε αγνοβούτυρο και για αυτούς που το θέλουν λίγο πιο light θα μπορούσαν να βάλουν φυτική μαργαρίνη. Φυσικά, φυσικά. Απλά τα αποτελέσματα λίγο πολύ διαφέρουν. Ναι, σίγουρα, γιατί το κάθε υλικό δίνει τη δική του γεύση και γι' αυτό το κάνει άλλωστε και ξεχωριστά το πιάτο. Αλλά για κάποιους λέμε που θέλουν να προσέχουν τη γραμμή τους. Είναι γεμάτη μία κουταλιά της σούπας ή και λίγο παραπάνω? Μία μισή κουταλιά της σούπας. Πάμε στο αμέσως επόμενο υλικό που είναι λίγες φετούλες μπέικον. 2 φετούλες, είναι υπεραρκετές. Το οποίο μαζί με το κοτόπουλο θα τα σοτάρουμε. Μαρία, μη βιάζεις. Βιάζομαι. Μη βιάζεις. Η μαγειρική πάνω απ' όλα θέλει υπομονή. έτσι ακριβώς. Αγάπη και μεράκι. Γι' αυτό λένε ότι και το φαγητό πρέπει να σιγοβράζει για να γίνει νόστιμο. Έτσι ακριβώς. Αχ, μου σχομυρίζει το βουτυράκι. Δεν μπορείς να φανταστείς πώς. Να, τώρα τέτοια μου κάνεις και θα αρχίσω από τώρα να λιγουρεύομαι και δεν θα κρατιέμαι όμως, Δημήτρη. Πω, τι μυρουδιά είναι αυτή. Είναι πρόβιο ή αγελαδινό? Ποιο? Το βουτυράκι. Πάντα προτιμώ το κατσικίσιο. Άλλη γεύση. Βρίσκεις κατσικίσιο βούτυρο? Φυσικά. Το βρίσκουμε εύκολα το κατσικίσιο βούτυρο, Δημήτρη? Βεβαίως, στα μεγάλα σούπερ μάρκετ υπάρχει. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ, ομολόγω. Ποτέ όμως. Είναι αυτό το άρωμα που σου τρύπησε τη μύτη. Ναι, γενικότερα έτσι το αγνό βούτυρο έχει μία ευωδία, αλλά το συγκεκριμένο. Ρίχνουμε το φρέσκο κρεμμυδάκι. Και αφού σοτάραμε το κρεμμυδάκι και έχεις προσθέσει το κοτόπουλο, τι ακολουθεί μετά, Δημήτρη? Τώρα να βάλουμε τα μανιτάρια μας. Φρέσκα πάντα από ό,τι βλέπω, έτσι. Πάντα, όλα τα υλικά πρέπει να είναι φρέσκα, γιατί δίνουν άλλη γεύση. Πόσα μανιταράκια περίπου? 3 με 4 πιστεύω ότι είναι πολύ καλά. Για τι μερίδες μιλάμε πάντοτε, για να ξέρουμε και πώς αντιστοιχούν τα υλικά? Όλα αυτά είναι για 2 άτομα. Βάζουμε τα μανιτάρια. Περίμενα να σε προλαβαίνω. Είσαι και γρήγορος. Είμαι, παναθεμάμαι. Και συνεχίζουμε το τσιγάρισμα με όλα τα υλικά.
Τα σοτάρουμε όλα μαζί τώρα. Φρεσκοτριμμένο πιπεράκι. Πάντα. Αυτό δίνει έτσι μια ξεχωριστή πινελιά στη μαγειρική. Φρεσκοτριμμένο. Χρησιμοποιείς μικρότερες ποσότητες γιατί είναι ζωντανό. Λίγο μπαχαράκι. Βάλαμε και, με συγχωρείς λίγο, εκτός από το μαυροπίπερο βάλαμε και στο μικρόφωνο, θα τα πεις για να ακούγεσαι. Κόκκινο, πράσινο πιπέρι και άσπρο πιπέρι. Ωραία. Καιρός να πιούμε κρασάκι. Α, είναι η ώρα του κρασιού. Πρέπει να το σουρώσω λίγο. Αν θέλεις μεθυσμένο. μεθυσμένο ειδονάκι. Αν θέλεις απομακρύσου μόνο γιατί είναι λίγο επικίνδυνο αυτό. Εντάξει, φεύγω. Παιδιά, μην το κάνετε αυτό σπίτι σας. Μα δεν το σουρώσαμε, φλαμπέ το κάναμε, φωτιά πήρε. Πρέπει να βγάλουμε λίγο την αλκοόλη ώστε να μην έχει την έντονη γεύση του κρασιού. Αυτό εμείς πώς μπορούμε να το καταφέρουμε στο σπίτι και να το κάνουμε έτσι? Γιατί είπες ότι με αυτόν τον τρόπο δεν είναι τόσο έντονη η μυρωδιά του κρασιού. Ναι. Πρωτού σου απαντήσω, όλα λίγο. Ναι. Νιώσε τα αρώματα. Όχι, άσε να στα μεταφέρω εγώ. Έρχεται από μόνο του. Νιώσε τα αρώματα. Ναι, αγουργουρίζει και η κοιλιά μου, όμως αν τα νιώσω περισσότερο, τι να σου πω δηλαδή. Πάντως, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές, αυτό που έχω να σας συστήσω είναι να μην το κάνετε σπίτι σας, διότι εμείς απλά τις Παρασκευές σας προτείνουμε εξαιρετικά πιάτα μαγειρικής για να περάσετε όμορφα. Μην μας χρεωθεί στο σέντερ και πυρκαγιά μετά. Λοιπόν, Δημήτρη, τα επόμενα υλικά. Ήρθε η ώρα να βάλουμε τα δαμασκηνά μας. 4 δαμασκηνάκια πιστεύω ότι είναι αρκετά. Εγώ πάντως, αν ήταν για μένα το πιάτο, θα ήθελα παραπάνω. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Πιο ψηνά, μάλιστα. Ωραία, βάλαμε και τα δαμάσκηνα, Δημήτρη. Και συνεχίζουμε. Για πόση ώρα τα δαμάσκηνα περίπου θα πρέπει να συνοδεύσουν τα υπόλοιπα υλικά στο τσιγάρισμα? Μαρία μου, αυτή τη στιγμή περιμένουμε να ρουφήξει το κρασάκι και να ενωθούν τα υλικά μας. Και να φουσκώσει το σταφιδωμένο δαμάσκηνο, έτσι? Λοιπόν, κάθε υλικό που προσθέτεις μέσα, τόσο και περισσότερο οι μυρωδιές γίνονται και πιο ποικίλες και βγαίνει ένα φανταστικό έτσι άρωμα. Μεράκι. Αυτό είναι το μυστικό το μεγάλο της μαγειρικής, παιδιά. Λίγα μπαχαρικά, πολλά μυρωδικά, για να βγάλουμε ένα σωστό αποτέλεσμα χωρίς να μας πονάει το στομάχι μετά, χωρίς να είναι βαρύ το φαγητό μας. Πού βρισκόμαστε λοιπόν? Λοιπόν, ήρθε η ώρα τώρα να βάλουμε την κρέμα γάλακτος. Η βασίλισσα της κουζίνας, Δημήτρη, έτσι. Αν και με όλες τις θερμίδες νομίζω ότι έχει τον πρώτο ρόλο. Το είναι γευστικότατο. Έχει πραγματικά διαφορά αν χρησιμοποιούμε light κρέμα γάλακτος με την κανονική, ή δεν γίνονται τόσο εύγευστα τα φαγητά? Άλλη γεύση στην κυριολεξία, δυστυχώς. Να μην χρησιμοποιούμε κρέμα γάλακτος light? Παιδιά, αυτό είναι ένα παγωτό light και ένα παγωτό κανονικό. Ναι, έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Τα ίδια πράγματα είναι. Και για να μου πεις εσύ που τη χρησιμοποιείς, αλλά γενικότερα είσαι και μερακλής, γιατί έχει αντικατασταθεί από την παλιά καλή συνταγή της γιαγιάς μας που έδαινε τη σαλτσούλα με αλευράκι? Η κρέμα γάλακτος. Κοιτάξτε, αν κάτι δεν μπορείτε να